Γνωρίζατε ότι σχεδόν 8 στα 10 προβλήματα κινητήρα θα μπορούσαν να αποφευχθούν με μερικές απλές κινήσεις τακτικής συντήρησης. Η πλειονότητα των οδηγών παραμελεί τα αδύναμα σημάδια που, αν μείνουν χωρίς προσοχή, καταλήγουν να προκαλούν σοβαρές βλάβες και δαπανηρές επισκευές. Υπάρχουν όμως και καλά νέα. Υπάρχουν 5 συγκεκριμένες και προσιτές ενέργειες που σας επιτρέπουν να βελτιώσετε τις επιδόσεις του οχήματός σας, να μειώσετε την κατανάλωση καυσίμου και να αυξήσετε σημαντικά τη διάρκεια ζωής του κινητήρα του. Μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί το τελευταίο σημείο είναι αυτό που αποκαλύπτεται πιο σπάνια, ακόμα και στα επαγγελματικά συνεργεία. Το αυτοκίνητό σας χρειάζεται να αναπνέει, όπως ακριβώς κι εσείς. Το φίλτρο αέρα επιτελεί μια βασική λειτουργία, εμποδίζοντας τη σκόνη, τα υπολείμματα και τα μολυσματικά σωματίδια να εισέλθουν στον κινητήρα. Όταν είναι φραγμένο, ο κινητήρας στερείται οξυγόνου, κάτι που οδηγεί σε δυσκολία στις επιταχύνσεις, αυξημένη κατανάλωση και διακοπές στην ανάφλεξη. Ένα βουλωμένο φίλτρο διαταράσσει επίσης τον αισθητήρα ροής αέρα, γεγονός που παραπλανά τους εσωτερικούς υπολογισμούς του κινητήρα και υποβαθμίζει τη συνολική του απόδοση. Σε ορισμένες περιπτώσεις, λιαντικά σωματίδια μπορούν να περάσουν μέσα από ένα ελαττωματικό φίλτρο και να επιταχύνουν τη φθορά των βαλβίδων και των κυλίνδρων. Ένα φίλτρο σε καλή κατάσταση εξασφαλίζει καλύτερη αναπνοή του κινητήρα, αυξημένη απόκριση στην επιτάχυνση και μειωμένη κατανάλωση καυσίμου. Για να το αντικαταστήσετε, εντοπίστε το πλαστικό κουτί που βρίσκεται κοντά στον κινητήρα. Ανοίξτε το ξεκουμπώνοντας τα κλιπ ή αφαιρώντας τις βίδες. Βγάλτε το παλιό φίλτρο, τοποθετήστε το καινούριο και κλείστε προσεκτικά το κουτί. Συνιστάτε να ελέγχετε αυτό το εξάρτημα κάθε 15.000 χιλιόμετρα ή συχνότερα αν κινείστε τακτικά σε σκονισμένα περιβάλλοντα. Όλοι γνωρίζουν ότι οι αλλαγές λαδιών είναι απαραίτητες, αλλά λίγοι ξέρουν ότι η χρήση ακατάλληλου λαδιού μπορεί να βλάψει ενεργά τον κινητήρα. Πολλοί επιλέγουν ένα πιο παχύ λάδι, πιστεύοντας ότι προσφέρουν καλύτερη προστασία, ενώ στην πραγματικότητα αυτό επιβραδύνει τις εσωτερικές κινήσεις του κινητήρα και μειώνει την απόδοσή του καθώς και τη δύναμή του. Ένα λάδι που δεν έχει επιλεγεί σωστά μπορεί επίσης να διαταράξει το κύκλωμα λίπανσης και να προκαλέσει υπερθέρμανση. Στους κινητήρες που είναι εξοπλισμένοι με τούρμπο, αυτή η λάθος επιλογή προκαλεί πρόωρη φθορά του συστήματος. Ένα κατάλληλο λάδι και οι αλλαγές λαδιών που γίνονται στην ώρα τους εξασφαλίζουν βέλτιστη λίπανση όλων των κινούμενων μερών, μείωση των τριβών και της φθοράς, καθώς και έναν κινητήρα που λειτουργεί πιο δροσερά και πιο αποδοτικά. Αντίθετα, η καθυστέρηση στις αλλαγές λαδιών ευνοεί τη συσσόρευση επιβλαβών καταλήπων, την πρόωρη φθορά των εσωτερικών εξαρτημάτων και την υπερκατανάλωση καυσίμου. Ενδεικτικά, μία αλλαγή λαδιών κάθε 10 με 15.000 χιλιόμετρα συνιστάται για έναν βενζινοκινητήρα και κάθε 7 με 10.000 χιλιόμετρα για έναν πετρελαιοκινητήρα, ειδικά αν κάνετε συχνά σύντομες διαδρομές. Οι BEC έχουν ως ρόλο να ψεκάζουν μια ακριβή ποσότητα καυσίμου στον θάλαμο καύσης. Με τον χρόνο, αποθέσεις άνθρακα και ακαθαρσίες μπορούν να τα φράξουν, εμποδίζοντας το καύσιμο να αναμειχθεί σωστά με τον αέρα. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα υποβαθμισμένη καύση, ασταθές ρελαντί, απώλεια ισχύως και αυξημένη κατανάλωση. Η προληπτική συντήρηση των BEC προστατεύει επίσης την αντλία καυσίμου από πρόωρη φθορά, περιορίζει τη συσσόρευση ρήπων στις βαλβίδες εισαγωγής και συμβάλλει στην παράταση της διάρκειας ζωής του κινητήρα, μειώνοντας τη συσσόρευση υπολειμμάτων. Η τακτική χρήση καθαριστικού για BEC επιτρέπει ομοιόμορφο ψεκασμό του καυσίμου, πιο πλήρη καύση και πιο ακριβή απόκριση στο γκάζι. Για να το χρησιμοποιήσετε, επιλέξτε ένα ποιοτικό προϊόν που είναι συμβατό με τον τύπο του κινητήρα σας. Περιμένετε μέχρι το ρεζερβουάρ να είναι σχεδόν άδειο. Ρίξτε το καθαριστικό πριν γεμίσετε το ρεζερβουάρ και στη συνέχεια οδηγήστε κανονικά για 50 έως 100 χιλιόμετρα ώστε να δράσει το προϊόν. Ένας καθαρισμός κάθε 10.000 χιλιόμετρα ή σε κάθε αλλαγή λαδιών αρκεί για να διατηρεί το σύστημα ψεκασμού σε άριστη κατάσταση. Το σώμα πεταλούδας ρυθμίζει την ποσότητα αέρα που εισέρχεται στον κινητήρα και παίζει κεντρικό ρόλο στην ισορροπία του μείγματος αέρα-καυσίμου. Με την πάροδο του χρόνου γεμίζει με αποθέσεις άνθρακα, βρωμιά και ακαθαρσίες που περιορίζουν τη ροή του αέρα και διαταράσσουν αυτό το μείγμα μέσα στον θάλαμο καύσης. Αυτό προκαλεί ατελή καύση, κομπιάσματα κατά την επιτάχυνση και αισθητή απώλεια ισχύως. Στις πιο σοβαρές περιπτώσεις, ο κινητήρας μπορεί να περάσει σε λειτουργία ασφαλείας, περιορίζοντας τις επιδόσεις του και απαιτώντας άμεση επέμβαση. Ένα καθαρό σώμα πεταλούδας εξασφαλίζει πιο άμεση απόκριση στο γκάζι, σταθερό ρελαντί και καλύτερη οικονομία καυσίμου. Τα κύρια σημάδια βρωμιάς είναι το ασταθές ρελαντί, η δισταγμή κατά την επιτάχυνση και η αυξημένη κατανάλωση. Ένας καθαρισμός κάθε 30.000 χιλιόμετρα ή με την εμφάνιση αυτών των συμπτωμάτων αρκεί για να διατηρηθεί αυτό το εξάρτημα σε καλή κατάσταση. Γνωρίζατε ότι ένας ελαττωματικός αισθητήρας ροής αέρα μπορεί να κάνει τον κινητήρα σας νοθρό και μη αποκριτικό.
Αυτό το εξάρτημα μετρά τον όγκο του αέρα που εισέρχεται στον κινητήρα και μεταδίδει αυτά τα δεδομένα στη μονάδα ελέγχου, η οποία τα χρησιμοποιεί για να ρυθμίσει την αναλογία αέρα-καυσίμου. Όταν είναι βρώμικο, αυτές οι μετρήσεις αλλοιώνονται, γεγονός που οδηγεί σε αστοχίες ανάφλεξης και αύξηση των ρυπογόνων εκπομπών. Στις πιο κρίσιμες περιπτώσεις, ο κινητήρας μπορεί να περάσει σε λειτουργία υποβάθμισης, περιορίζοντας σημαντικά τις δυνατότητές του. Ένας καθαρός αισθητήρας εξασφαλίζει ακριβείς μετρήσεις για ένα βέλτιστο μείγμα αέρα-καυσίμου, μέγιστη ισχύ και καλύτερη απόκριση στην επιτάχυνση. Για να τον καθαρίσετε, εντοπίστε τον στον αγωγό εισαγωγής μεταξύ του φίλτρου αέρα και του κινητήρα. Αποσυνδέστε την μπαταρία. Αφαιρέστε προσεκτικά τον αισθητήρα. Χρησιμοποιήστε αποκλειστικά ένα σπρέι καθαρισμού σχεδιασμένο για αυτή τη χρήση και αφήστε τον να στεγνώσει εντελώς πριν τον τοποθετήσετε ξανά. Είναι απαραίτητο να μην τρίβετε ποτέ το ευαίσθητο στοιχείο με πανί ή βούρτσα, να μην χρησιμοποιείτε πεπιεσμένο αέρα που θα μπορούσε να καταστρέψει το νήμα μέτρησης και να αποφεύγετε οποιοδήποτε καθαριστικό προϊόν που δεν είναι εγκεκριμένο για αυτή τη χρήση. Ένας καθαρισμός κάθε 30.000 χιλιόμετρα ή σε περίπτωση ανεξήγητης απώλειας ισχύως είναι επαρκής. Τώρα διαθέτετε 5 απλές και αποτελεσματικές ενέργειες για να διατηρήσετε τον κινητήρα σας σε άριστη κατάσταση. Εφαρμόστε τις τακτικά και το όχημά σας θα αποκτήσει μεγαλύτερη ευελιξία, ισχύ και μακροζωία.